Ωραία παιδιά, τώρα έβαλα το σκουφάκι μου, έχουμε κι άλλο ένα, αλλά θα το βάλω το κετάκι μαζί σας. Ωραία, το βγάζουμε, ωραία, και βγάζουμε τώρα το κετάκι. Από εδώ έτσι ανοίγει. Ωραία. Είναι κάπως έτσι όπως το άλλο. Ωραία, και τώρα το ανοίγουμε. Έχουμε κι άλλο έτσι. Τι θα έχει μέσα, λέτε? Πάμε να το ανοίξουμε. Ωραία, έχει έναν Stitch με donuts. Okay. Είναι γλυκούλι πάντως το donuts. Είναι το γλυκούλι donuts αυτό. Όχι ο Stitch. Το donuts είναι γλυκούλι. Είναι γλυκούλι ενώ είναι γλυκό. Τώρα μου είχε πει να κάτι, θα ρωτήσω τη μάνα μου να πάρω γλυκό. Θα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, κάντε εγγραφή και πάτε στο κάπου κουδουνάκι, το κουδουνό καμπανάκι, για να δείτε και ένα άλλο βίντεο για να σας χωρίσω πάντως. Ωραία, αλλά πρώτα θα δούμε ποιο μας έχουν πετύχει. Μου πέτυχε αυτό εδώ με το μπροκολό και το donuts. Ωραία, αυτά ήταν τα Stitch. Νομίζω άμα το δει νεκτάρι αυτό το βίντεο θα πάθει σοκ. Από το σούπερ μάρκετ πάντως τα πήρα. Έχουμε εδώ στο σούπερ μάρκετ, αλλά δεν θα πω που μένει. Έχουμε εδώ στο σούπερ μάρκετ τέτοια Stitch. Έχει και κουρόμι όμως, αλλά τα κουρόμι όμως δεν είχατε τελειώσει όλα. Οπότε να έχετε καλά Χριστούγεννα. Και έχω πάρει και τρία δέντρα. Και αυτό το σπρέι, έχει και αυτό το σπρέι στο σούπερ μάρκετ που είναι σαν χιόνι εκεί πέρα. Κάνεις διάφορα, κάτσε, κοιτάξτε. Ναι, γέμισα τώρα όλο το τάμπλετ. Ωραία, κάτσε να το σκουπίσω τώρα. Είναι σαν χιόνι. Είναι σαν χιόνι και γέμισα όλο το τάμπλετ, παιδιά. Ωραία. Ωραία. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια!